Αγαπητοί φίλοι, καλώς ήρθατε και πάλι στο εργαστήριο του PC-ατρου. Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε λίγο ακόμα με τα Windows 11, καθώς έχει γίνει ένας μεγάλος χαμός, ένας τεράστιος χαμός, σχετικά με τις προαπαιτήσεις που χρειάζονται προκειμένου να εγκατασταθεί το λειτουργικό σύστημα σε έναν υπολογιστή. Όπως είχαμε αναφέρει και σε προηγούμενο βίντεο, το βασικό προαπαιτούμενο είναι η ύπαρξη του chip TPM2 στη μητρική ενός μηχανήματος. Αυτό το τσιπάκι όμως δυστυχώς πριν από 5 χρόνια, ίσως και λίγο λιγότερο, δεν υπήρχε σε όλες τις μητρικές. Υπήρχε σε πολύ λίγες ή και σε καθόλου. Ή και σε κάποιες που υπήρχε η προηγούμενη έκδοση, το TPM 1.1. Τώρα η Microsoft αποφάσισε να το έχει σαν προαπαιτούμενο για λόγους ασφαλείας, πράγμα όμως που σημαίνει ότι πολλά από τα υπάρχοντα PC, τα οποία δουλεύουν κατά τα άλλα μια χαρά και έχουν και καλό επεξεργαστή και έχουν και πολύ μνήμη, πολλά από αυτά λοιπόν θα βγουν έξω από το παιχνίδι. Δεν θα μπορέσουν να τρέξουν τα Windows 11. Όσον αφορά λοιπόν τα φυσικά PC, εκεί πέρα δεν υπάρχει κάποιος τρόπος, δεν υπάρχει κάτι να κάνουμε για να το ξεπεράσουμε αυτό το θέμα. Είχαμε δείξει στο προηγούμενο βίντεο πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε τα Windows 11 παρόλα αυτά σε Virtual PC, όπου εκεί κατά την εγκατάσταση της πρώτης έκδοσης του Insider προγράμματος δεν ζητούσε στο Virtual PC να υπάρχει TPM. Εγκαταστάθηκαν μια χαρά, τα βλέπετε και εδώ πέρα, αυτό είναι το μηχάνημα που είχαμε φτιάξει. Προχθές όμως επιχείρησα να κάνω update σε αυτό το μηχάνημα και υπάρχει update, υπάρχει αυτή εδώ η RS pre-release, το 22463.1000 και δοκίμασα να την εγκαταστήσω. Παρ' όλα αυτά έφαγα πόρτα. Γιατί ενώ κάνει τη λήψη κανονικά, όταν πάει να κάνει την εγκατάσταση μου βγάζει ένα πολύ ωραίο μήνυμα ότι μεγάλη το PC σου δεν έχει TPM. Τόμπολα. Το έψαξα λοιπόν λίγο και κατέληξα στο εξής. Υπάρχει τρόπος να γίνει η εγκατάσταση και των ενημερώσεων σε VM, αλλά και εδώ υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Όλα εξαρτούνται από το, βλέπετε εδώ πέρα το μήνυμα που βγάζει, ο υπολογιστής πρέπει να υποστηρίζει TPM2. Όλα εξαρτούνται λοιπόν από την πλατφόρμα στην οποία τρέχουμε το VM. Σε παλιότερο βίντεο σας είχα δείξει πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα VM με Windows 7, Windows 10 κτλ. Χρησιμοποιώντας το VirtualBox, το οποίο VirtualBox είναι μια πλατφόρμα τελείως δωρεάν. Τελείως δωρεάν. Απλά την κατεβάζετε, την στείνετε και μέσα εκεί πέρα προσθέσετε όσα virtual μηχανήματα μπορεί να σηκώσει το μηχάνημά σας, το φυσικό σας μηχάνημα. Εννοώ από άψη χώρου στο δίσκο αλλά και μνήμης. Δυστυχώς το virtual δεν μπορεί να κάμψει το θέμα αυτό με κάποια επιλογή να προσφέρει TPM, οπότε αναγκαστικά όποιος δεκάρια μηχάνημα θα πρέπει μια πλατφόρμα δηλαδή κάποιο κόστος. Αυτό είναι το VMware στην εταιρεία χώρο των εικονικών μηχανών. Εδώ βλέπουμε ότι έχει ξεκινήσει η λήψη, αλλά δεν πρόκειται να προχωρήσει, μου το έχει ξανακάνει. Βλέπετε εκκρεμή λήψη, διόρθωση προβλημάτων, έχει γυρίσει στο ίδιο στάτους. Πάμε λοιπόν τώρα να σας δείξω στο VMware πώς μπορούμε να παρακάψουμε αυτό το θέμα, να ενεργοποιήσουμε δηλαδή μία επιλογή στα settings του εικονικού μηχανήματος μέσω του VMware Workstation, η οποία θα ενεργοποιήσει το TPM και έτσι τα Windows 11 θα συνεχίσουν να κάνουν και updates. Καταρχήν, για να κάνουμε οποιαδήποτε αλλαγή στα settings ενός εικονικού μηχανήματος σε τέτοιο επίπεδο, θα πρέπει να είναι το εικονικό μηχάνημα κλειστό. Πάμε λοιπόν να κάνουμε shutdown. Εδώ λοιπόν είμαστε στη φάση όπου το μηχάνημα έχει κλείσει, είναι shutdown και μπορούμε πλέον στο VMware Workstation να πάμε να παίξουμε με τις ρυθμίσεις του Virtual Machine. Πάμε λοιπόν, Edit Virtual Machine Settings
Και εδώ πέρα πάμε στο Add για να προσθέσουμε αυτό εδώ το module. Αυτό εδώ στην ουσία είναι το TPM. Βλέπετε όμως ότι δεν μας αφήνει να το βάλουμε. Ο λόγος που δεν μας αφήνει να το βάλουμε είναι γιατί από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα στην εξήγηση λέει The virtual machine must be encrypted and using UEFI firmware. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε encrypted. Πάμε στα options. Πάμε λοιπόν στο access control. Βλέπετε λέει ότι δεν είναι encrypted και του λέμε να το κάνει encrypt. Πρέπει να βάλουμε ένα password. Και πατάμε encrypt. Αυτό θα πάρει λίγη ώρα. Το πόση ώρα θα πάρει εξαρτάται και από το πόσο μεγάλο είναι το virtual machine. Η διαδικασία του encryption μόλις ολοκληρώθηκε. Βλέπουμε ότι έχει γυρίσει πλέον σε encrypted. Η διαδικασία στο δικό μου PC πήρε μισή ώρα. Αυτό εξαρτάται από το πόσο δυνατό ή λιγότερο δυνατό είναι το φυσικό σας PC και βέβαια και από το πόσο μεγάλο είναι το VM που έχετε δημιουργήσει. Πάμε λοιπόν τώρα, αφού κάναμε το encryption, να δοκιμάσουμε να βάλουμε πάλι το TPM. Βλέπετε ότι πλέον έχει ενεργοποιηθεί. Μπορούμε να το επιλέξουμε και να το προσθέσουμε. Finish. Μπήκε λοιπόν, είναι present. OK. Και θα πάμε τώρα να ανοίξουμε πάλι το VM, να ανοίξουμε τα Windows 11, να δούμε αν άλλαξε η τύχη μας και αν πλέον θα κάνουν update τα Windows 11. Πάμε να δούμε. Για να δούμε λοιπόν. Πλησιάζει η ώρα της αλήθειας. Πάμε Windows Update. Και πάμε να κάνουμε ακόμα μία δοκιμή, να βάλουμε το update. Αυτό που το έχει ήδη κατεβάσει, ξανακάνει λήψη, το οποίο από ό,τι έχω καταλάβει βέβαια στην πραγματικότητα δεν κάνει λήψη. Απλά βγάζει αυτό το μήνυμα και μας ρίξει στάχτη στα μάτια. Για να δούμε. Θα περάσει τον έλεγχο. Μάλιστα.
Προφανώς τον πέρασε, γιατί από ό,τι βλέπετε σχεδόν έτοιμη λέει. Υπάρχουν ακόμα μερικά πράγματα που πρέπει να κάνουμε πριν μπορέσετε να κάνετε ενημέρωση. Θα σας ειδοποιήσουμε όταν ολοκληρωθούν και θα σας ενημερώσουμε για το τι πρέπει να κάνετε στη συνέχεια. Αυτό το παράθυρο θα κλείσει σε 2 λεπτά. Μην με ρωτήσετε τι θέλει να πει ο ποιητής. Το συγκεκριμένο ποιητή τόσα χρόνια τον παλεύω, δεν τον έχω καταλάβει ακόμα πλήρως. Θα περιμένουμε λοιπόν να δούμε. Τι θα μας πει να κάνουμε. Το ξανακατεβάζει πάλι από ό,τι βλέπω. 9%. Στο μεταξύ κάπου διάβαζα ότι η Microsoft λέει έχει ανακοινώσει ότι στα Windows 11 πλέον τα updates θα είναι πιο μικρά. Θα δούμε. Γιατί αυτή τη στιγμή στα Windows 10 υπάρχουν κάποια cumulative updates τα οποία είναι 1 γίγα, 1,5 γίγα. Είναι κουμούτσες. Για να δούμε στα 11 πόσο μικρότερα θα είναι. Μετά από μισή ώρα περίπου, 26 λεπτά για την ακρίβεια, η λήψη είναι στο 96%. Φανταστείτε να μην ήταν και πιο μικρά τα updates των Windows 11, Πάση περιπτώσει. Πήγε 97. Δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο, προς το παρόν αναμονή. Οπότε παγώνω λίγο το βίντεο μέχρι να ολοκληρωθεί η λήψη για να δούμε την κατάσταση, η οποία είμαι σίγουρος θα πάρει πάλι άλλο τόσο, ίσως και περισσότερο. Δεν βαριέσαι. Microsoft. Εγγύησης. Η λήψη έφτασε στο 100%. Να δούμε τώρα πότε ξεκίνησε η κατάσταση. Όπως βλέπετε η εγκατάσταση είναι στο 14%. Τώρα όσον αφορά την εγκατάσταση, έχετε υπόψη σας ότι αυτό είναι ένα VM, ένα εικονικό μηχάνημα. Αυτό σημαίνει ότι εκ των πραγμάτων είναι πιο αργό από ένα φυσικό μηχάνημα. Διότι μοιράζεται τα resources, μοιράζεται επεξεργαστή και μνήμη με το πραγματικό μηχάνημα, οπότε εκ των πραγμάτων είναι λίγο πιο αργό. Παρ' όλα αυτά, είναι η ιδανική λύση για να κάνουμε δοκιμές, να δοκιμάζουμε νέα λειτουργικά, νέες εφαρμογές. Θα το αφήσουμε λοιπόν να προχωρήσει και θα συνεχίσουμε το βίντεο μόλις ολοκληρωθεί η εγκατάσταση. Αν και θα χρειαστεί επανεκκίνηση και στην επανεκκίνηση πάνω συνεχίζει η κατάσταση, θα πάρει αρκετή ώρα. Παρ' όλα αυτά εμείς θα δούμε τα στάδια μέχρι την ολοκλήρωση και να δούμε ότι θα φορτώσει κανονικά στην καινούρια έκδοση. Μετά από αρκετή ώρα ολοκληρώθηκε η εγκατάσταση και πάμε στο τελευταίο στάδιο. Σε αυτό το στάδιο θα κάνει κάποια ώρα. Είναι το τελευταίο μέρος της εγκατάστασης και μετά θα επανεκκινήσει κανονικά. Οπότε, για να κλείσουμε το βίντεο αυτό, ανακεφαλαιώνουμε ότι ναι μεν μπορούν σε VM να εγκατασταθούν τα 11, αλλά θα πρέπει να
είναι μέσω μιας πλατφόρμας εμπορικής και όχι μιας δωρεάν πλατφόρμας όπως είναι το VirtualBox. Σε αυτό το βίντεο χρησιμοποίησαμε το VMware Workstation, όπου όπως είδαμε στις ρυθμίσεις μπορούμε να προσθέσουμε το TPM module. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να το βρείτε χρήσιμο. Κάντε κλικ στην εγγραφή στο κανάλι, πατήστε και like και διαδώστε το. Στο επανειδήν.